Πίστο, πού βρισκόμαστε στο επίπεδο του ρεπορτάζ σήμερα? Τι νεότερα έχουμε? Κοίταξε, το ρεπορτάζ νομίζω ότι κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση αυτή η ιστορία με τον προαστιακό από Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Βέβαια, εμείς στο Sky το είχαμε αποκαλύψει από την πρώτη στιγμή και το είχαμε πει ότι παραλίγο και από καθαρή τύχη δεν είχαμε σύγκρουση δύο επιβατικών τρένων. Mm-hmm. Γιατί η σειρά είχε ο προαστιακός από Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Να φτάσει στο σημείο στη Λάρισα και όχι η εμπορική. Μιλάς μπήκε για αυτό εμπορική, που έγινε και μπήκε ο προαστιακός σε οπισθοπορία και ρωτούσε ο μηχανοδηγός γιατί με βάζεις να κάνω οπισθοπορία. Όχι. Επίτρεψέ μου να σε διορθώσω. Ναι, Χρήστο. Ο προαστιακός, το τελευταίο δρομολόγιο από mm-hmm. Θεσσαλονίκη, ναι, ξεκινάει με καθυστέρηση. Λόγω της καθυστέρησης αυτής, έχει ξεκινήσει νωρίτερα η εμπορική αμαξοστοιχεία. Απέχουν 12 λεπτά τα δύο τρένα. Αυτό, σύμφωνα με το σιδηροδρομικό κανονισμό, ορίζει ότι όταν κάποιος φτάνει σε ένα σταθμό, ενημερώνει τον από πίσω του ότι έχει φτάσει σε αυτό, ούτως ώστε να μην συγκρουστούν. Ναι. Όταν λοιπόν η εμπορική αμαξοστοιχεία έχει φτάσει στους νέους σπόρους, στον επόμενο σταθμό από εδώ, ο προαστιακός είναι στο λιτόχωρο. Σταματάνε και οι δύο για να δουν τι θα γίνει. Εκεί κανονικά και σύμφωνα με το πρωτόκολλο του ΟΣΕ πρέπει να περάσει μπροστά, να προσπεράσει ο προαστιακός. Αλλά επειδή είχε καθυστερήσει και ήταν μπροστά ήδη εμπορική, η σταθμάρχησα των νέων πόρων λέει: εντάξει, δεν βαριέσαι, θα πάνε με μια καθυστέρηση στη Λάρισα οι άνθρωποι. Έτσι κι αλλιώς στη Λάρισα θα σταματήσουν. Δεν είναι μεγάλη καθυστέρηση, 10 λεπτά παραπάνω. Ας διώξω την εμπορική που είναι εδώ να μην περιμένει και μετά έχει ο Θεός. Και διώχνει την εμπορική και δεν διώχνει τον προαστιακό. Και αυτή η κίνηση έκανε, αν πήγαινε της Ελένης, book, η Ελένη λες, η σταθμάρχησα των νέων πόρων, σωστά. Η Ελένη, η σταθμάρχησα. Mm-hmm. Ναι, ναι. Αυτό το κορίτσι αυτό, λοιπόν αυτό που έσωσε. Έσωσε, 65 επιβάτες είχε, παιδιά, ο προαστιακός. 65 επιβάτες. Φανταστείτε να είχαμε στο σημείο αυτό ή νωρίτερα ή αργότερα, να είχαμε σύγκρουση δύο επιβατικών αμαξοστοιχειών. Τι θα γινόταν. Και ο προαστιακός, επειδή είναι και ελαφρύτερο τρένο, θα... Δηλαδή δεν χρειάζεται καν δηλιάσουμε να το φανταστούμε. Με την ιδέα. Μιλούσα χθες το βράδυ αργά με δύο σταθμάρχες του ΟΣΕ που μου περιέγραψαν όλη αυτή την ιστορία και πραγματικά δεν ξέρω αν υπάρχει τέτοια αίσθηση. Δηλαδή, ενώ είμαστε όλοι τόσο θλιμμένοι και τόσο εξοργισμένοι, αλλά και τόσο πικραμένοι από το θάνατο των 57 ανθρώπων, δηλαδή βάζουμε με το μυαλό μας τώρα ότι μπορούσαμε να έχουμε άλλους 65 νεκρούς. Δεν ξέρω αν αυτό έρχεται λιγάκι σαν ανακούφιση. Δεν μπορεί να είναι ανακούφιση όταν έχουμε ήδη 57 νεκρούς. Αλλά είναι κάτι το οποίο σε βάζει να σκεφτείς και άλλα διαφορετικά πράγματα. Σε βάζει να σκεφτείς, Χρήστο μου, πώς κυκλοφορούσαν τα τρένα χωρίς καμία ασφάλεια και χωρίς κανείς να γνωρίζει. Πού είναι το κάθε τρένο. Είτε είχε, είτε δεν είχε καθυστέρηση. Αυτό περνάει από τη σκέψη. Είτε ήταν εμπορικό, είτε ήταν επιβατικό. Σωστά. Τέλος πάντων, είναι πολύ σημαντική η αποκάλυψη. Να είναι καλά η κοπέλα, γιατί φάνηκε και πολύ ανήσυχη. Ακούγεται στις συνομιλίες. Να είναι καλά η κοπέλα, τουλάχιστον αυτοί σωθήκανε. Τα παιδάκια, τα υπόλοιπα δεν σωθήκανε. Τι να πω, ρε παιδάκι. Λοιπόν, πάμε στις απολογίες. Πάμε στα δικαστήρια, στον Πάνο Γαρουφαλιά. Επίσης, ο Πάνος από την πρώτη στιγμή είναι εκεί, ενημερώνει. Γεια σου, Πάνο. Καλημέρα. Καλημέρα, Πάνο. Καλή σας ημέρα, καλή σας ημέρα. Έχουμε λοιπόν τις τρεις διώξεις από χθες το μεσημέρι περίπου. Πρέπει να σας πω ότι περιμένουμε οι δύο σταθμάρχες προηγούμενης βάρδιας, αλλά και ο επιθεωρητής, να περάσουν εδώ την πόρτα του ανακριτή. Δεν ξέρουμε αν θα είναι η πόρτα του ανακριτή ή του εφέτη ανακριτή. Και αυτό γιατί αυτή την ώρα, σε λίγα λεπτά, θα συνεδριάσει το Συμβούλιο των Εφετών, 21 τον αριθμό, προκειμένου να αποφασίσουν αν θα οριστούν δύο εφέτες ανακριτές. Άρα καταλαβαίνετε ότι υπάρχει αυτή η διαδικασία δικαστικά και κατά κάποιον τρόπο φαίνεται να έχει πατηθεί το pause επί της ουσίας στην διαδικασία, προκειμένου να υπάρξει αυτή η παράδοση παραλαβή της δικογραφίας. Μαθαίνουμε ότι βρίσκεται στα χέρια του κυρίου Δασκαλόπουλου, που ενδεχομένως θα την παραδώσει αργότερα στους εφέτες ανακριτές για να καλέσουν τους τρεις νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν σοβαρές διώξεις, mm-hmm. τις ίδιες ακριβώς που παρόμοιες με τους σταθμάρχη. Ακριβώς. Ένα κακούργημα και αρκετά πλημελήματα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι φαίνεται μεν ότι επιμερίζεται η ευθύνη, αλλά φαίνεται ότι αυτή η ευθύνη είναι μάλλον ισόποση, αν το καταλαβαίνουμε σωστά. Προφανώς μέσα στο Σαββατοκύριακο ή από τη Δευτέρα αυτοί οι άνθρωποι να περάσουν λοιπόν την πόρτα των δικαστικών αρχών για να καταθέσουν επί της ουσίας, να δώσουν απολογία και να δούμε και τα περαιτέρω. Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι. Ναι, φαίνεται...
Χθες είχαμε μία δικηγόρο από τη Θεσσαλονίκη, την ξέρει ο Χρήστος, η οποία μας μίλησε για τον πελάτη της, που ήταν πολυτραυματίας. Ο πελάτης της της μετέφερε πως μέσα στην αμαξοστοιχεία που επέβαινε, ακουγόταν επίμονα ότι πάμε σε μονή γραμμή. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι θα πρέπει κάποια στιγμή και πρέπει να το πούμε Συγγνώμη, αυτό. Συγγνώμη, ακουγόταν από τους επιβάτες οι οποίοι καταλάβαν ότι πηγαίνουν στην κάθοδο. Από τους επιβάτες ακουγότανε. Ακουγόταν σαν ανησυχία, να το πω πολύ απλά. Ναι. Αντιλαμβάνεστε. Πάμε σε μονή γραμμή, λέγανε. Προφανώς εννοούσαν ότι πάμε ανάποδα. Το είχαν ξανακάνει το ταξίδι. Ξέρανε, φορές. Άρα λοιπόν, προφανώς υπήρχε και η ανησυχία μεταξύ των επιβατών που ξέραν από ποια γραμμή έπρεπε να πάει κανονικά το Intercity και προφανώς πήγαινε από την ανάποδη. Είναι πράγματα τα οποία πρέπει να δούμε, όπως παράδειγμα αυτή την ιστορία με τον Μπλάνκο, με την παράδοση και παραλαβή. 10:30 λέει, σύμφωνα με το χαρτί παράδοσης παραλαβής, έφυγε δηλαδή ο προηγούμενος σταθμάρχης. Αλλά το ζήτημα είναι τι λέει κάτω από τον Μπλάνκο. Είναι πράγματα που πρέπει να τα δούμε και πρέπει να τα δουν οι δικαστικές αρχές. Έχουν να ερευνήσουν αρκετά, κυρίως για το διάστημα που λέγαμε από την πρώτη στιγμή, Γιάννη και Χρήστο. Πάνω. 10 με 11. Ναι. Έχουμε πολλά. Είναι το ερώτημα, το έχουν βάλει πολλοί οι τηλεθεατές, πρέπει να πω, και οι ακροατές μας το βάζουν στο ραδιόφωνο. Αλκοτέστ στο σταθμάρχη έχει γίνει. Βεβαίως, και βγήκε αρνητικό. Μάλιστα. Ξέρουμε αν ήταν στη θέση του, έχει αποδειχθεί ότι ήταν στη θέση του αυτός. Απλώς δεν καταλάβαινε τι του γινόταν. Ο συνήγορός του λέει ότι δεν έφυγε ποτέ από τη θέση του. Αυτό που λέει ο ίδιος είναι ότι εγώ έμεινα μόνος μου. Μέσα σε μια κατάσταση όπου αυτό το διαβολικό 20 λεπτό που περιγράφει ο κύριος Πατζαρτζίδης, ο συνήγορός του, εννοώντας δηλαδή λίγο πριν από τις 11, 20 λεπτά πριν από τις 11, γινόταν χαμός με αμαξοστοιχίες. Και στην ουσία λέει τις διαχειρίστηκα μόνος μου. Είναι πράγματα που πρέπει να τα δουν. Πρέπει να δουν επίσης, επιτρέψτε μου, και επίσης το έχουμε ξαναπεί, πρέπει να δουν αν αυτή η αλλαγή βάρδιας, εκεί λίγο πριν τις 11, στις 10:30, δεν έγινε μόνο μία μέρα, ήταν συνήθεια. Να φεύγουν νωρίτερα. Να φεύγουν νωρίτερα, λες πάνω. Ακριβώς. Mm-hmm. Γιατί ρωτήθηκαν πάρα πολλοί από τους ανθρώπους που κατέδεσαν, τι γινόταν παλιότερα 10 με 11. Άρα λοιπόν ψάχνουν οι δικαστικές αρχές να δουν αν αυτό το πράγμα ήταν συνήθεια. Ναι, είναι σωστά τα ερωτήματα. Προφανώς είναι ερωτήματα της κοινή λογικής και περιμένουμε όλοι τις απαντήσεις. Επαναλαμβάνουμε εδώ, η εκπομπή το λέει από την πρώτη στιγμή, απαντήσεις βασικά περιμένουν οι άνθρωποι που χάσαν τα παιδιά τους. Και οι συγγενείς τους. Όχι ότι θα γυρίσουν πίσω τα παιδάκια αυτά. Εννοώ και οι επιβάτες και οι εργαζόμενοι, γιατί και οι εργαζόμενοι στο τρένο νέα παιδάκια ήταν. Σωστά. Έτσι. Επιτρέψτε μου κάτι για τους πραγματογνώμονες. Σας άκουγα πριν που είχατε ένα πραγματογνώμονα και μιλούσατε για την έκρηξη. Ναι. Έχουν καταθέσει τα στοιχεία που μάζεψαν το πρώτο τριήμερο, τετραήμερο. Τα έχει η δικαιοσύνη στα χέρια της. Η έκθεση όμως, είναι αυτό που έλεγε ο πραγματογνώμονας, θέλει δουλειά. Θέλει δηλαδή ημέρες προκειμένου να συνταχθεί για να βγάλουν ένα τελικό πόρισμα και από τι προήλθε η φωτιά, που είναι προφανώς όλα αυτά που είπε ο πραγματογνώμονας, αλλά πλέον αυτά να είναι πιστοποιημένα ότι συνέβη έτσι και τι πολύ προκάλεσε όλη αυτή την τραγωδία. Έχει σημασία να ξέρουμε, προφανώς θα ξέρουμε στις επόμενες μέρες όταν οι άνθρωποι αυτοί συλλέξουν όλα τα στοιχεία, καθίσουν και γράψουν την έκθεση θα τους. Πρέπει, είπαμε, να γίνει γρήγορα, γιατί απαιτούνται απαιτήσεις γρήγορα, αλλά όχι βιαστικά. Έτσι, και ολοκληρωμένα. Πρέπει να γίνει ένας συνδυασμός πραγμάτων, να είναι γρήγορα, αλλά όχι βιαστικά. Για να απαντηθούν όλα τα ερωτήματα από το πρώτο επίσης, έως το τελευταίο, και είναι πολλά. Βρε πάνω, και επειδή σε άκουγα και για τις επικοινωνίες και επειδή λέγαμε και για τις επικοινωνίες πριν και για το ότι οι επιβάτες, με βάση αυτά που είπε ο δικηγόρος του πολυτραυματία, λέγανε ότι είναι σε μονή γραμμή, καταλαβαίνουμε και πόσο σε αυτό το κομμάτι της διαδρομής, πόσο τυφλό ήταν το σύστημα, γιατί όλα αυτά το 2023 θα έπρεπε να λύνονται, να μπορεί να μιλήσει ο μηχανοδηγός ο ένας με τον μηχανοδηγό των άλλων, αν ο σταθμάρχης έχει πάθει κάτι. Με το σταθμάρχη, αν με έχει πάθει Αθήνα, κάτι ο σταθμάρχης, ρε παιδί μου. Ναι, αν έχει πάθει κάτι, με τους νέους πόρους. Να μπορείς με κάποιο τρόπο να έχεις μια επικοινωνία. Αυτά τώρα είναι στοιχειώδη πράγματα βασικά. Όχι, όχι. Αυτονόητα και δεν ανακαλύπτουμε τώρα την Αμερική. Γεια σου. Έλα πάνω, ναι. Ένας παλιός σιδηροδρομικός. Για πες. Μου λέει, κοίταξε να δεις, παλιότερα οι ταχύτητες ήταν μικρότερες των τρένων.
Άρα λοιπόν, ακόμη και κάποιο μικρό λάθος να γινότανε, μπορεί να γυρίζαμε, να σταματούσαμε έγκαιρα την αμαξοστοιχεία και να τη γυρίζαμε πίσω. Έχει συμβεί αυτό πολλές φορές, να κάνει λάθος το κλειδί. Όσο μεγαλώνουν οι ταχύτητες, καταλαβαίνετε ότι είναι και μικρότερη η αντίδραση. Ο χρόνος αντίδρασης. Είναι το λάθος που. Δευτερόλεπτα. Μα γι' αυτό απαιτούνται τα αυτοματοποιημένα συστήματα. Επειδή έχουν αυξηθεί οι ταχύτητες. Πλέον... Αλλιώς θα πηγαίναμε με τον Αραμπά. Απαραίτητα... Ακριβώς. Πάνω, ευχαριστούμε πολύ. Να σε καλά, Πάνω, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα, πάμε στην Ιωάννα Μάνδρου τώρα για να δούμε τις εξελίξεις σε δικαστικό επίπεδο, γιατί περιμένουμε και τον ορισμό των δύο που θα αναλάβουν πια την υπόθεση. Ιωάννα, καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς. Να πούμε καταρχήν ότι η ανακριτική διαδικασία για αυτό το τραγικό δυστύχημα έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Mm-hmm. Εκτός οι χθεσινές ποινικές δίωξεις 3 στον αριθμό, έχουν βασιστεί απάνω σε στοιχεία τα οποία κατά την ανάκριση έχουν ξεκαθαρίσει. Γι' αυτό και έχει αποδοθεί ποινική ευθύνη σε 3 πρόσωπα και μάλιστα με βαριές κατηγορίες. Στον επιθεωρητή που έβαλε το σταθμάρχη στη βάρδια και στους άλλους δύο που για κάποιους λόγους που θα τους εξηγήσουν στη δικαιοσύνη που θα κληθούν ως κατηγορούμενοι την επόμενη εβδομάδα, mm-hmm. έφυγαν από το πόστο, στο οποίο έπρεπε να κάτσουν μέχρι τις 11. Παρόμοιες κατηγορίες με αυτές του σταθμάρχη. Ίδιες. Αυτό που μένει είναι αυτό, η ανάκριση αυτό δεν έχει αμφιβολία ότι αυτοί έφυγαν. Τώρα, αυτό που υπάρχει προς διερεύνηση είναι ότι ο μεν σταθμάρχης στην απολογία του δίνει άλλη ώρα, λέει γύρω στο 10 και 10, 10 και 4. Σε προανακριτικές καταθέσεις που έχουν γίνει, οι ίδιοι μιλάνε για αργότερα. Mm-hmm. Η ουσία είναι μία. Στις 11 που έπρεπε μέχρι τις 11 να είναι εκεί, δεν ήτανε. Αυτό βέβαια επιβαρύνει κατά πολύ την εικόνα και την ευθύνη του δυστυχήματος. Διότι αυτός ο σταθμάρχης είχε μείνει μόνος του. Προφανώς όλοι έχουμε καταλάβει ότι ήταν ακατάλληλος, δεν χρειάζεται να το πούμε αυτό. Άλλωστε έχει αναλάβει και ο ίδιος την ευθύνη, αλλά η ευθύνη προκύπτει και αντικειμενικά από τα στοιχεία της δικογραφίας. Και βεβαίως πρέπει να πω ότι σε σχέση με την έρευνα που συνεχίζεται, δεν μένει στους τρεις. Οι πληροφορίες, και έχουν μεγάλο ενδιαφέρον αυτό, από τις δικαστικές πηγές που έχουν γνώσει, μιλούν ότι επεκτείνεται η έρευνα και σε πιο πάνω κλιμάκια του ΟΣΕ, διότι αυτές οι λίστες με τις βάρδιες δεν τις έφτιαξε μόνο αυτός ο επιθεωρητής, ο οποίος έσπευσε πριν ακόμα μαζέψουν τους από το τόπο του δυστυχήματος να ζητήσει αναρωτική άδεια. Ναι. Και τις βλέπει κι άλλο. Και μάλιστα πριν υλοποιηθούν οι βάρδιες, για να δει αν είναι κατάλληλοι αυτοί που παίρνουν και κυρίως εάν καλύπτουν τις ανάγκες. Άρα δηλαδή εγκρίνεται και από μεγαλύτερη βαθμίδα στο οργανόγραμμα. Yeah. Mm. Αυτή τη βαθμίδα την ψάχνει η δικαστική αρχή. Μάλιστα. Εμείς προφανώς έχει ολοκληρωθεί και η συνάντηση του κ. Μητσοτάκη. Τώρα θα πάμε στον Γιάννη Καντέλη. Έχω μια ερώτηση για την Ιωάννα ακόμη. Το θέμα το υπόλοιπο, η έρευνα για το γιατί δεν μπήκε το σύστημα και όλο αυτό που λέμε που θα πάει σε βάθος, έχει ξεκινήσει, εξελίσσεται? Αλλά δεν ξέρω αν έχω μάλιστα, δεν έχουμε καλή επικοινωνία. Λοιπόν, να σε καλά, Ιωάννα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία, αλλά μας είχε πει η Ιωάννα ότι θα πάρει περισσότερο καιρό, διότι είναι έρευνα που έχει να κάνει με τα οικονομικά στοιχεία και τις συμβάσεις. Λοιπόν, περισσότερο τώρα καιρό.